παιδιά, part 2 με το αλήθεια σκάμ το νούμερο 1, το part 1. Όπως βλέπετε παιδιά δεν έχει πετύχει καν. Πήγα εδώ πέρα, έψαξα τα skins μου και δεν είχε απολύτως τίποτα. Απολύτως όμως τίποτα. Οπότε είναι σκάμ κι αυτό. Πάτησα το... Τελείωσε ο χρόνος στο χρηματοκιβώτιο και πάτησα στο λάπτοπ που έλεγε ο κύριος. Πάτησα στο λάπτοπ, μετά βγήκα λόμπι που έλεγε, βγήκα και δεν πήρα τίποτα. Οπότε μην πιστεύετε αυτές τις χαζομάρες που λένε στο YouTube. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, λοιπόν σας άρεσε πάρα πολύ, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe και αυτά. Μην πιστεύετε σε τέτοιες χαζομάρες. Bye!